Φιλοξενούμενοι από μια εντυπωσιακή ελιά καλαμών 1.700 ετών, θα δώσουμε την πρόταση της ΕΒΙΠ για την πρώτη εφαρμογή στην ελιά, την εφαρμογή που είναι ενισχυτική της διαφοροποίησης. Η κλασική συνταγή μας, αυτή η οποία περιέχει άμινο 16, 5 λίτρα στον τόνο και ενισχυόμενο με το 2800 και τον χαλκό μας από 2 λίτρα στον τόνο για 1000 λίτρα νερό, είναι η συνταγή η οποία όλα αυτά τα χρόνια έχει δώσει εντυπωσιακά αποτελέσματα και ο κόσμος την εμπιστεύεται. Αν θέλουμε να κάνουμε το κάτι παραπάνω, να δώσουμε το επιπλέον στην καλλιέργεια, θα περάσουμε στην καινούργια μας σειρά, τη σειρά Amino Cell, χρησιμοποιώντας είτε το Amino Cell Anti-Stress είτε το Amino Cell PK. Πάντα συνδυασμένα με το άζωτο και τον χαλκό, αλλά στη μισή δόση από ότι το άμινο 16, δηλαδή 2,5 λίτρα στα 1000 λίτρα νερό.